Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, θα μου φέρουν τις εγγονές μου το απόγευμα, τις 2 από τις 3, και επειδή ξέρω ότι τρελαίνονται για βάφλες, θα τις κάνω τώρα και επ' ευκαιρία αποφάσισα να σας δείξω και εσάς πώς τις κάνω. Γίνονται σύντομα, μέσα σε λίγα λεπτά. Τα υλικά μου είναι 2 αυγά με το ασπράδι τους, μισό φλιντζάνι ζάχαρη, έχω βάλει και ξανθή και άσπρη ζάχαρη, είναι περίπου 100 γραμμάρια, 2 βανίλιες, ένα φλιντζάνι γάλα, δεν το ξεχυλίζω, είναι περίπου 220 ml, 1,5 φλιντζάνι αλεύρι φαρίνα, περίπου 200 γραμμάρια, και έχω λιώσει 1/4 της πλάκας βουτύρου του ανάλατου γάλακτος, περίπου είναι 60 γραμμάρια. Λίγο αλάτι, 1-2 κουταλιές ανθό νερό και baking powder 2 κουταλάκια. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το χυλό για τις βάφλες. Αρχίζουμε. Θα βάλω τα 2 αυγά. Θα τα χτυπήσω, δεν θέλω να μίξερ, θα τα χτυπήσω μες στο χέρι. Δεν θέλουν πολύ χτύπημα, φαίνεται. Όχι, δεν θέλω. Να το. Έτσι. Απλώς να ενωθεί το ασπράδι με τον κρόκο. Να το έτσι. Μετά ρίχνω τη ζάχαρη μου μέσα και το ανακατεύω. Συνεχίζεις να το ανακατεύεις. Συνεχίζω να το ανακατεύω. Να το. Ωραία. Τώρα. Για να δώσει άρωμα, διότι το αυγό έχει μια μυρωδιά, θα βάλω και τις 2. Και η δεύτερη. 2 βανίλιες. Θα ρίξω και το 1 φλιντζάνι γάλα. Εγώ είναι πλήρης που βάλω. Εσείς μπορεί να βάλετε ό,τι θέλει ο καθένας. χαμηλά λιπαρά. Στις βάφλες πρέπει να βάλουμε baking powder. Μέσα στο αλεύρι. Μέσα στο αλεύρι, διότι αυτές έρχονται πιο φουσκωτές. Δεν είναι όπως τις κρέμες. Η βάφλα θέλει baking powder για να αποκτήσει τον όγκο της όταν ψήνεται. Μπορούμε τούτο να το περάσουμε και από τρυπητό, αν θέλουμε, αλλά και με το ανακάτεμα γίνεται η δουλειά μας. Θα προσθέσουμε μια μπρέζα αλάτι, δίνει γεύση, και λίγο το αλεύρι μου θα το βάλω στο μείγμα. Ωραία. Ανακατεύουμε και βάζουμε. Αν δεν μπορείτε έτσι, μπορείτε να πάρετε ένα κουτάλι. Είναι λίγο μικρό το δοχείο σου. Όχι, είναι καλό το δοχείο μου. Είναι και ωραία βαθερλωτή του τηλεκάνη και βοηθά στο χτύπημα από κάτω. Την ξανάφτιαξα κι άλλες φορές αυτό και το βρίσκω βολικό. Ωραία. Δεν θα χτυπούμε ένα απότομα. Τι. Είδες το. Ναι. Το βλέπεις. Το χτυπούμε να διαλυθεί καλά. Να το χυλό. Το βλέπετε. Αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε μίξερ του χεριού, μπορείτε. Ναι, αλλά πρέπει να βάλουμε πιο μεγάλη λεκάνη. Πιο μεγάλη, ναι. Εγώ επειδή εσύ δεν το βρίσκω δύσκολο, ακριβώς μέχρι να ανοίξω μίξερ και ιστορίες, προτιμώ απλά. Αν θέλει να πλύνει και μίξερ. Ναι, προτιμώ απλά πράγματα. Αφού γίνεται κιόλας, έτσι θέλει και πολύ. Και στο τέλος θα βάλω το λιωμένο βούτυρο. Είναι βούτυρος γάλακτος. Δεν χρησιμοποιώ πολύ για να μην γίνονται πολύ βαρετές. Στα αρωματικά μπορεί να βάλετε και ανθό νερό και κονιάκ. Εσύ να μπορεί να βάλεις. Εγώ έβαλες τις βανίλιες μόνο. Έβαλα βανίλιες. Βάλε και λίγο ανθό νερό. Να φέρω λίγο ανθό νερό για και λίγο. άρωμα. Να βάλουμε. Έχω βάλει τις βανίλιες μου, αλλά αφού ζήτησε και ο Μιχάλης να βάλουμε ακόμα κάτι αρωματικό, θα βάλω και 1-2 κουταλιές ανθό νερό. Ό,τι άρωμα θέλουμε, που μας αρέσει, βάζουμε. Ωραία. Και με τις βανίλιες πάλι καλό είναι. Νάτι, δεν τι ωραίος χυλός έχει γίνει. Μυρίζει όμως το ανθό νερό. Μυρίζει, ναι. Το μείγμα μου έχει γίνει και θα το βάλω λίγες ώρες στο ψυγείο. Πρέπει να μπει στο ψυγείο. Ναι, γίνεται πιο ωραία η βάφλα. Θέλει τις ώρες της. Πόσες ώρες και δηλαδή? 3 ώρες. Ο χυλός μου είναι έτοιμος. Θα τον πλύσω από πάνω και θα τον βάλω στο ψυγείο. Μέχρι το απόγευμα. Μέχρι το απόγευμα. Τις έχω βγάλει από το ψυγείο. Θα την ανάψω θα χρησιμοποιήσω βαφλιέρα. Όσοι δεν έχουν. Μπορεί να τις κάνω και στο τηγάνι. Δεν τις έκανα καμιά φορά μου στο τηγάνι. Εγώ πάντα με στη βαφλιέρα μου. Οι κρέπες γίνονται, αλλά αυτές δεν τις δοκίμασα. Δεν ξέρω να πω. Ωραία. Θα τις βάλω στο 3 νούμερο. Όταν πρασινίσει σημαίνει προθερμάθηκε η βαφλέρα σου, ναι, και είναι έτοιμη να δεχτεί
το μείγμα για την πρώτη. Είναι το κόκκινο και έχει ανάψει και το πράσινο που είναι ένδειξη ότι είναι. Προθερμάθηκε. Ναι, είναι έτοιμο. Ωραία. Άντε. Να προσέχουμε να μην βάλουμε πάρα πολύ. Ναι. Ένα λεπτάκι. Την κινούμε έτσι να πιάσει παντού πάνω στην πλάκα να της βαφλιέρας. Να απλώσει ο χυλός. Και την κλείνουμε. Αυτό είναι. Πώς θα καταλάβουμε ότι είναι έτοιμη? Θα την ανοίξουμε από πάνω. Δεν αργεί. Α, είναι από εμπειρία δηλαδή. Ναι, δεν αργεί. Θα την ανοίξουμε. Δεν αργεί. Να, ήδη άρχισε. Ακόμα λίγο. Όσο θέλουμε ξηροψημένες τις κάνουμε. Μάλιστα. Μπορούμε να βάλουμε και πιο ψηλή θερμοκρασία, αλλά καύκεις ούτε τσενενόρες, δεν δοκίμασατε. 3 με 3,5 είναι καλύτερη ρύθμιση και θα γίνεται ωραίο ψήσιμο. Ωραία. Διότι πρέπει να είναι έτσι αφράδι από μέσα. Δεν είναι όπως την κρέπα. Γι' αυτό βάλουμε baking powder. Στις κρέπες δεν βάλεις baking powder. Σε τούτες η διαφορά είναι ότι βάζουμε baking powder για να γίνει πιο παχιά. Να φουσκώσει λίγο. Φουσκώσει λίγο, είναι διαφορετική. Άντε, ψήθηκε σημαίνει. Έτσι. Άντε, βγάλει την Πάει πρώτη. Νάτι. Να το βάζω, αρχίζω από το κέντρο. Μάλιστα. Αρχίζεις από το κέντρο. Και απλώνει ο χυλός. Απλώνει ο χυλός. Που το κέντρο θα αρχίσετε. Έτσι. Ανάμιση κουταλιά. Έτσι. Θα την απλώσω στην πλάκα της βαφλιέρας μου. Νάτι. Και θα την κλείσω. Και θα την κλείσω. Δεν βάλουμε πολύ. Δέστε την τι ωραία που είναι. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Και μυρίζει ωραία. Η βανίλια της και το ανθόρυβο που έχουμε βάλει μέσα της έχουν δώσει ωραίο άρωμα. Πρέπει να είναι ωραία. Νάτι. Έτεινε και τη δεύτερη. 1-2 μέρες διατηρείται ο χυλός στο ψυγείο. Και τις κάνουμε ζεστές όταν έρθει κάποιος. Εγώ δεν θα τις κάνω σήμερα. Προτιμάς. Ναι, έτσι ζεστές. Να τις απολαύσεις είναι πιο ωραίες. Αφού η διαδικασία είναι πολύ εύκολη. Γιατί να τις κάνω όλες και να τις έχω μες στο ψυγείο ή άλλου. Ήρθε κάποιος, αν έχεις το χυλόν έτοιμο, μέσα σε Λεπτά. πόσα λεπτά μας πήρε? 2-3-5 λεπτά. Ακριβώς. Θα κάνω ακόμα μια. Και πώς τρώγονται αυτές, με τι συνοδευτικά? Με μαρμελάδες, με μέλι, με παγωτό, με σοκολάτα. Άμα έχω μια εκδήλωση, έναν τραπέζι, έχω τον χυλό μου έτοιμο και σε 2 λεπτά μπορεί κάποια φίλη μου να μου τις κάνει και να τους κάνω τον decoration και να τις σερβίρω στους επισκέπτες μου, στις φίλες μου, στις εγγονές μου. Όλοι τις λατρεύουν, τους αρέσει πάρα πολύ. Εύκολο, πολύ εύκολο γλυκό. Και λατρευτώ από τα παιδάκια. Το υπόλοιπο μείγμα θα το βάλω στο ψυγείο και θα το χρησιμοποιήσω αύριο. 1-2 μέρες το χρησιμοποιώ. Το κρατάμε στο ψυγείο, μπορούμε να το κρατήσουμε. Ναι, επειδή έχει αυγό μέσα, έχει γάλα, έχει βούτυρο, δεν το κρατάμε πολλά. Ήρθε η ώρα λοιπόν να φάμε τις βάφλες της Λίζας. Βάλουμε λίγο μέλι που είναι υγιεινότατο και πολύ ωφέλιμο. Δεν είναι μόνο ένα γλυκό, είναι ένα χορταστικό γλυκό. Εγώ απόψε δεν θα φάω τίποτα άλλο, μόνο αυτήν τη βάφλα, είναι αρκετή για βραδινό για μένα. Κάντε και εσείς τις βάφλες με τον δικό μας τρόπο, γραφτείτε στο κανάλι μας, προωθήστε τα βίντεο μας και να είστε καλά.